Κόπκαρ. Ήταν πιο αληθινό και από την πεποίθηση που έχουμε εμείς οι άντρες για τα πουλιά μας. Πως την έχουμε πιο μικρή από όλους. Γιατί νομίζουμε ότι αν δεν κάνει poke στην οθήκη, τόσο αληθινό και συνεπαριάρικο ήταν που δεν σε ένοιαζε η τελική κορύφωση. 2 δεκάχρονα που λες βρίσκουν ένα μπατσικό στη μέση του πουθενά. Και αντί να ειδοποιήσουν κάποιον, το καβαλάν εκτελώντας ό,τι μάθανε στο GTA. Έλα όμως που ανήκει σε έναν διεφθαρμένο σερίφη που θα κόψει κόλους για να το πάρει πίσω, γιατί αν δεν το κάνει, ο δικός του κόλος θα ανήκει σε κάποιον άλλον. Εν τω μεταξύ, τα πιτσιρίκια ήταν απίστευτα ταλεντάκια στην υποκριτική και ο Kevin Bacon ήταν τερματισμένα φοβιστικός και ας είχε κάνει επιτυχία χορεύοντας χωρίς λόγο. Wanna be πετρόχιλε. Έπαθα νοσταλγία όμως, γιατί θυμήθηκα την ηλικία των 10 που μόνο ένα πράγμα έλεγε. Ό,τι μαλακία κι αν έκανες, ή μάλλον όχι, ό,τι πλημέλημα κι αν έκανες, η μόνη τιμωρία ήταν να σου τραβήξουν το αυτί. Ή στη χειρότερη τη φαβορίτα. Κλοπή σοκοφρέτας από το περίπτερο. Καμία κατηγορία για μικροκλοπή. Έπιασα τον ποπό της Δημητρούλας. Καμία κατηγορία για σεξουαλική παρενόχληση. Έσπασα το Transformers του Γιαννάκη. Καμία κατηγορία για καταστροφή ξένης περιουσίας. Ευτυχώς πάντως που οι σημερινοί μικροί εγκληματίες είναι απασχολημένοι μπροστά από οθόνες με pixels. Πόσο καλύτερα όμως θα ήταν αν και οι μεγάλοι ξεδίνανε στα video games παρά στους ανθρώπους. Ο Osama Bin Laden, Angry Birds. Kim Jong-un, βασικά έχει δικό του. Wolfgang Schäuble, Pro Evolution. I see for the dick movies. Fantastic Four. Περίμενα στο τέλος της ταινίας να βγει ο Deadpool και να πει «Χα! Κοίτα το μαλάκα, την είδε όλη!» Το τρέιλερ πολλά υποσχόμενο, αλλά η ταινία ήταν ό,τι χειρότερο είδαμε στη χρονιά. Σαν κάτι τύπισσες που από πίσω είναι 25, από μπροστά 15 και στο μουνί 35. Δεν ξέρω, αλλά τώρα τελευταία στις υπερηρωικές ταινίες είναι μόδα να είναι πιτσιρίκια οι υπερήρωες. Έτσι και εδώ τα παιδιά από το 10 λεπτά κήρυγμα συνεργάζονται ώστε να φτιάξουν μια μηχανή που θα τους πηγαινοφέρνει σε μια άλλη διάσταση. Όπως όλοι σχεδόν ξέρουμε, γυρίζοντας πίσω αποκτούν υπερφυσικές δυνάμεις, ενώ λίγο αργότερα η κυβέρνηση θα τους χρησιμοποιήσει σαν όπλα. Έχουμε και λέμε. Αρχικά οι διάλογοι, οι μάχες και οι ερμηνείες ήταν πιο άψυχα και από τη μούμια του Φαράω Χατσεψούτ. Επίσης υποτίθεται είναι περιηρωική ταινία και έπεσε μόνο ένα σπρώξιμο και ένα μπουνίδι. Πιο πολλές μάπες παίζω εγώ με τον κολλητό για το τι πίτσα θα παραγγείλουμε. Και το χειρότερο όλων, ο Dr. Doom. Σαν να πασάλιψε στο Slimer με σκατά. Κοινώς η ταινία ήταν να τη βάψεις Doom και να την πετάξεις σε random υπόνομο του Τσέρνομπιλ. Ταινιούλα, πού είσαι? Ο Τέο είναι εδώ. Ταινιούλα, ταινιούλα. Irrational Man. Σχεσοτενία του Woody Allen. Μακάρι να έχω άδικο, αλλά αν δεν έχει ιστοριάρα μια σχεσοτενία, σε κάνει να βαριέσαι από αυτή σου τη ζωή μέχρι και τις προηγούμενες. Ναι, αν εξαιρέσεις τα προβλήματα της απόστασης και του κέρατου, τα υπόλοιπα προβλήματα εμφανίζονται όταν βαρεθείτε ή όταν πας στο ATM και γράφει 0.0. Είναι σαν να σου λέει το ATM με γουρλωμένα μάτια «Τι γάμισες». Σε τούτη εδώ, ο Woody Allen σκηνοθετεί μια ιστορία με έναν καθηγητή φιλοσοφίας που έχει βυθιστεί σε υπαρξιακό αδιέξοδο. Ναι, μόνο οι χαζοί είναι ευτυχισμένοι. Εκείνη την περίοδο ο καθηγητής σκάει σε ένα πανεπιστήμιο και τα φτιάχνει με μια καθηγήτρια. Αλλά παράλληλα πιάνει φιλίες με την καλύτερη του φοιτήτρια, που μάλλον αυτή το γουστάρει. Νόημα στη ζωή του εντωμεταξύ δεν έχει βρει ακόμα και τίποτα δεν τον καλύπτει από όλα αυτά. Ώσπου μέσα σε μια καφετέρια ακούει μια συζήτηση ενός ζευγαριού που κάθονται δίπλα του και από εκεί και πέρα γίνεται ευτυχισμένος. Δεν ξέρω τι άκουσε, αλλά με εκνευρίζει το γεγονός ότι μέχρι τότε δεν έβρισκε τίποτα να το γεμίζει. Ενώ εγώ δεν έχω χρόνο να προλάβω να κάνω όλα όσα με γεμίζουν. Πόσο δύσκολο είναι να αποκτήσεις ένα χόμπι, να βρεις το αγαπημένο σου συγκρότημα και έναν ωραίο κόλλο. Καλά, στο τελευταίο δυσκολεύτηκα. Μου πήρε περισσότερο καιρό και από τον Σαμ. Αυτά από μένα, τα λέμε την επόμενη Τρίτη. Μέχρι τότε, καλό κάψιμο.